vloggers εδώ και σήμερα κάνουμε ένα... Το πρώτο μας vlog. Το πρώτο μας vlog. Και αυτό θα είναι και... Κάτσε να πούμε το τρέλερ του καναλιού. Ναι. Αυτός είναι ο Μάριος, Ο Μάριος γιατί αυτού. Ηλίας. Ο Master Uploader. Δηλαδή Master Uploader. Και αυτός ο Γιώργος Gamer. Ναι. Gamer. Μπράβο. Ναι. Και θα ανεβάζουμε κανάλι vlog μας. challenges. Και μπορεί να ανεβάζουμε μια στο τόσο gaming video. Μια στο τόσο gaming video. Μια φορά το μήνα Μια φορά το υποσχόμαστε. Δεν υποσχόμαστε, γιατί ποτέ δεν ξέρεις. Ακριβώς. Τι μπορεί να τύχει. Τώρα, παιδιά, θα παίξουμε κρυφτό με το σκύλο. Λοιπόν, Πού πήγε ο σκύλος? βρήκαμε ένα σκύλο το οποίο το πήραμε, ήταν παρατημένος. Είναι η Ρόξη. Ναι, την Ήταν ονομάσαμε στο Ρόξη υπηαγείο και το- κορίτσι. Πιστεύω ότι ήδη θα το ξέρετε αυτό. Από το... Δεν νομίζω. Το κανάλι Βρήκαμε, μας, αυτό εντάξει. θα το πούμε στα κανάλια. Η Ρόξη από όλο αυτόν το χαμό. Το χαμό. Ο κακός χαμός. Ναι. Εδώ είναι το κάστρο της. Εδώ αυτό είναι Μπήκε μέσα στο Το υπέρ κάστρο του κάστρο εκπληκτική τιμή. Να τη δόξει. 900 ευρώ. Εγώ είμαι γεμάτος μέσα στα αίματα. Ποιες οι πληγές εσύ? Όχι! Δείτε πόσο γλυκιά είναι, Φοβόμαστε να το έχει σοβαρά τέλος πάντων. Δείτε πόσο γλυκιά είναι. Μα τη Ρόξη. Πιστεύω ότι όλοι ξέρετε πόσο γλυκιά είναι και από άλλα παιδιά. Είναι πολύ μικρό σκυλάκι. Τη βρήκαμε στο υπηαγωγείο του χωριού μας, Ναι. παρατημένη. Της έχουμε βάλει ένα μαξιλάρι Και ένα αρκουδάκι. και ένα κουδάκι και λίγο νερό. Και σήμερα έτσι αφήσαμε την πόρτα ανοιχτή. Να βγει. Βασικά θα είναι forever ανοιχτή. Για πάντα. Όμως μην τη χάσουμε και εδώ μέσα. Πριν έκανε Στον μια χαμό. εξερεύνηση το χώρο. Μόλις βγήκε έξω από το καστράκι της, κατούρισε. Το πρώτο πράγμα που έφτιαχνε. Το πρώτο πράγμα δηλαδή που Αυτό ήταν το πρώτο μας vlog και το τρέλερ του καναλιού. Κάντε ένα like. Subscribe. Ένα sub. Γεια σας. Γεια σας. Και μην ξεχάσετε να ελέγξετε κανονικά κανάλια. Ναι.